Φανή, καλησπέρα. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνω, ούτε μου λείπει κάτι. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά παιδί είμαι. Τουλάχιστον εγώ δεν είμαι κολλημένη στον πρώην μου ενώ έχουμε χωρίσει 6 μήνες. Και τον έχω χωρίσει εγώ. Τουλάχιστον εμένα ο πρώην μου δεν έχει βγάλει τραγούδι που λέγεται Ευαίρεση και έχει πάει με όλες μου τις φίλες σχεδόν. Τουλάχιστον εγώ δεν ερωτεύομαι κάθε εβδομάδα. Τουλάχιστον εγώ βρίσκομαι μόνη μου μαζί του. Δεν πηγαίνω με όλες μου τις φίλες. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω πάρει 2 κιλά και νομίζω ότι είμαι χοντρή. Τουλάχιστον εγώ δεν τρώω κόλλημα στην αρχή και μετά από μία εβδομάδα τον βαριέμαι. Τουλάχιστον εγώ δεν το στέλνω συνέχεια στο Viber για να δει μηνύματα. Τουλάχιστον δεν έχω πάει ποτέ στη ζωή μου με 16χρονο. Τουλάχιστον εγώ δεν πάω με όλη την παρέα. Τουλάχιστον εμένα δεν τραγουδάνε 3 άνθρωποι μαζί σε live σκηνή. Έχω κάνει κάτι και με τους 3. Τουλάχιστον εγώ δεν πάω με τους πρώην της φίλης μου. Τουλάχιστον για μένα δεν βγάζουν ευρώ μέσα ότι κάνω βίζιτες. Τουλάχιστον εγώ έχω βυζιά. Τουλάχιστον εγώ έχω ωραίο πηγούνι. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω τέλειο ξανθό μαλλί και θέλω να το βάψω μαύρο. Τουλάχιστον εγώ δεν περίμενα κάποιον για 2,5 μήνες να πάω να τον δω και εν τέλει να κάνω κάτι με άλλον. Τουλάχιστον εγώ δεν κάνω κάτι με άλλον και σκέφτομαι συνέχεια τον πρώην μου και τον αναφέρω και βλέπω τα story του από άλλα προφίλ. Τουλάχιστον εμένα οι πρώην μου δεν βγάζουν μαζί κομμάτι. Τουλάχιστον εγώ μπορεί να έχω πέσει πηγούνι, αλλά δεν είμαι όλη την ώρα έτσι. Τουλάχιστον εγώ δεν κανονίζω να βγούμε και εν τέλει μετά από μια ώρα λέω πάμε να φύγουμε γιατί νιστάζω. Τουλάχιστον όταν παραγγείλουμε σουβλάκι δεν τρώω οικολογικό. Τουλάχιστον εγώ δεν στέλνω λεφτά στο αγόρι μου. Τουλάχιστον εγώ δεν χρειάζεται να πάρω για 2 βήματα ταξί κάθε μέρα για να με δουν οι φαν μου. Μια παρένθεση, δεν το κάνω για να με δουν οι φαν μου. Το κάνω επειδή βαριέμαι. Και νομίζω ότι γίναμε αρκετό expose, οπότε καλύτερα να τελειώσει εδώ το βίντεο. Εμπρός. Γιώτα, καλησπέρα. Γεια. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνουμε, ούτε μου λείπει κάτι.